σχετικά με τα external links που στέλνουμε σε άλλα sites. Με τα internal links έχει γίνει λόγος, δηλαδή βοηθάνε η εσωτερική συνδεσμολογία όταν στοχεύουμε και συνδέουμε άρθρα μεταξύ τους με service pages και γενικότερα όλη αυτή η τακτική βοηθάει συνολικά και τον υποψήφιο πελάτη σου, αναγνώστη σου στο site να παραμείνει περισσότερο, να του δώσεις ακόμη περισσότερη χρήσιμη πληροφορία, αλλά βοηθάει και τις μηχανές αναζήτησης και βοηθάει και συνολικά στην κατάταξη. Με τα external links όμως τι γίνεται? Εδώ θα πρέπει να αποσαφινιστεί ότι τα external links, όταν βάζουμε το no follow tag πίσω, δεν παθαίνει ουσιαστικά κάποια ζημιά όπως ακούγεται πολλές φορές και ακούω να λένε. Δηλαδή, άμα βάζεις no follow, μη φοβάσαι και ότι μπορεί να το χρησιμοποιήσεις λιγότερο κτλ. Η αλήθεια είναι ότι για να έχεις ένα do follow link προς μία άλλη ιστοσελίδα, θα πρέπει να υπάρχει και κάποιος ουσιαστικός λόγος. Αν θέλεις να έχεις μία σχέση εμπιστοσύνης ή έχεις κάποια συνεργασία με κάποια άλλη ιστοσελίδα, θα μπορείς να χρησιμοποιήσεις do follow back links. Δηλαδή, ουσιαστικά να στείλεις ένα external link σε ένα άλλο site. Ουσιαστικά άλλος λόγος δεν υπάρχει για να φτιάχνεις do follow links προς πάρα πολλά άλλα sites όταν θέλεις να αναφερθείς σε κάποιο σύνδεσμο ή ότι ως πηγή είτε θέλεις να κάνεις κάποιο reference πάνω σε αυτό. Υπάρχουν plugins στο WordPress που μπορούν να σε βοηθήσουν σε αυτό το κομμάτι, να κάνεις δηλαδή πιο αυτοματοποιημένη τη διαδικασία, αλλά όπως έχω πει και σε προηγούμενο βίντεο, το Rank Math ακόμα και σε αυτή την περίπτωση κάνει τη δουλειά. Για ποιο λόγο να χρησιμοποιήσεις τόσα πολλά plugins όταν αυτό το πραγματικά μοναδικό plugin που εξελίσσεται συνεχώς έχει και αυτή τη λειτουργία μέσα. Συνοψίζοντας λοιπόν, τα external links πρέπει να είναι do follow όταν υπάρχει ουσιαστικός λόγος. Όλα τα υπόλοιπα καλό είναι να τα έχεις no follow.